Γεια σας και πάλι! Καλώς ήρθατε και αυτή τη βδομάδα. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Παύλο, ο οποίος μας έκανε μία πολύ σημαντική ερώτηση. Μας ρώτησε πώς να χρησιμοποιούμε τη λέξη «και» στα ελληνικά, εκτός από τη συνηθισμένη της χρήση που είναι να συνδέει δύο ή περισσότερες προτάσεις ή λέξεις μαζί. Για παράδειγμα, ο Κώστας και ο Νίκος είναι συμμαθητές. Βλέπετε εδώ ότι η χρήση του «και» είναι πολύ απλή και εύκολη. Το «και» όμως δεν έχει μόνο αυτή τη χρήση στα ελληνικά και μπορεί να το βρείτε σε πάρα πολλές περιπτώσεις μέσα στην πρόταση. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε κάποιες από τις χρήσεις της λέξης αυτής. Στην πρώτη περίπτωση έχει τη σημασία του επιπλέον. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Λέμε, θα σου δώσω και αυτό το κινητό. Εδώ εννοείς ότι έδωσες σε κάποιον ένα κινητό και θα του δώσεις επιπλέον ένα κινητό. Ένα δεύτερο παράδειγμα είναι θέλω κι άλλο φαγητό. Δηλαδή δεν χόρτασα και θέλω επιπλέον φαγητό. Η δεύτερη περίπτωση χρήσης του «και» με άλλη σημασία από τη συνηθισμένη είναι όταν το χρησιμοποιούμε για να εκφράσουμε την αιτία. Για παράδειγμα, είναι φτωχός και έχει ανάγκη από δουλειά. Εδώ με το «και» εξηγούμε γιατί έχει ανάγκη από δουλειά. Μπορούσαμε να πούμε είναι φτωχός, γι' αυτό έχει ανάγκη από δουλειά. Με τη λέξη «και» μπορείτε επίσης να δημιουργήσετε εναντιωματικές προτάσεις. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε «Αν και είμαι νέος, πονάνε τα πόδια μου» ή «Ζει πολύ ευτυχισμένος κι ας μην είναι πλούσιος». Εδώ αν λέγατε αυτές τις προτάσεις με άλλες λέξεις, θα λέγατε για παράδειγμα «Παρόλο που είμαι νέος, πονάνε τα πόδια μου» ή «Παρόλο που δεν είναι πλούσιος, ζει ευτυχισμένος». Τέλος, θα πρέπει να αναφέρουμε ότι τα πιο πάνω παραδείγματα είναι τα πιο συνήθη. Υπάρχουν και πολλές άλλες περιπτώσεις που η μικρή αυτή λεξούλα χρησιμοποιείται, αλλά είναι αδύνατον σε αυτό το μάθημα να αναφέρουμε όλες τις περιπτώσεις αυτές. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω τόσο ο Παύλος όσο και εσείς να βρήκατε το μάθημα αυτό βοηθητικό και να μπορείτε τώρα να χρησιμοποιείτε σωστά τη μικρή αυτή λεξούλα. Αν έχετε απορίες, μην διστάσετε να μας στείλετε ένα μήνυμα για να κάνουμε ένα βίντεο μάθημα για εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε σε 2 εβδομάδες. Γεια χαρά!